Η φετινή χρονιά είναι μια επαιτειακή χρονιά. Γιορτάζουμε τα 35 χρόνια λειτουργίας του Gymway. 35 χρόνια και όμως. 35 χρόνια ανωδικής πορείας στον χώρο του fitness. 35 χρόνια προσφέρουμε υγεία, σωματική ευεξία και ομορφιά. Γιατί πραγματικά αγαπάμε αυτό που κάνουμε, αγαπάμε να προσφέρουμε το καλύτερο για σένα. Γι' αυτό λοιπόν δημιουργήσαμε ένα χώρο αισθητικής και κοσμετολογίας, ένα χώρο αντιγύρανσης εδώ στο Gymway στο λιμάνι, το Medical Spa, με εξατομικευμένες θεραπείες ειδικά για σένα. Πάμε να το γνωρίσουμε. Η πρώτη μας αίθουσα είναι η αίθουσα μασάζ και LPG System. Η δεύτερη μας αίθουσα είναι λιποδιάλυσης και σύσφυξης με το Coax Med CRF. Στην τρίτη μας αίθουσα έχουμε το EMS και τη λεμφική αποσυμφόρηση. Η τέταρτη αίθουσα περιλαμβάνει το λέιζερ αποτρίχωσης με αλεξανδρίτη και διοδικό. Και η πέμπτη η αίθουσα περιποίησης προσώπου.